κοπανάκια κοτόπουλου με κάρι. Το κοτόπουλο είναι μια πηγή πρωτεΐνης πολύ δημοφιλή σε όλο τον κόσμο, καταναλώνεται πραγματικά σε όλες τις χώρες, με τη σύγχρονη πτηνοτροφία είναι αρκετά οικονομικό, όλοι έχουν πρόσβαση σε κοτόπουλο, μαγειρεύεται με αμέτρητους διαφορετικούς τρόπους, σε οποιαδήποτε κουζίνα του κόσμου, όπως λένε οι Γάλλοι σεφ, είναι ένας λευκός καμβάς που μπορείς να του δώσεις γεύση και να το χρωματίσεις με ό,τι πραγματικά θέλεις. Εμείς εδώ σήμερα θα κάνουμε μια ασιατική συνταγή, η οποία είναι βασισμένη σε ένα ωραίο κοπανάκι κοτόπουλου, σε ένα πολύ ωραίο μπαχαρικό που είναι το κίτρινο κάρι και στο γάλα καρύδα, στο οποίο θα απογειώσει και θα ανεβάσει την ένταση σε αυτό το λευκό καμβά που λέγεται κοτόπουλο. Θα ξεκινήσουμε σήμερα τη συνταγή μας με το κοτόπουλο. Θα φορέσουμε γάντια. Για τη σημερινή συνταγή θα χρησιμοποιήσουμε κοπανάκια από την εταιρεία Αμβροσιάδης Κοτόπουλα Ολύμπου, που δραστηριοποιείται στο χώρο της πτηνοτροφίας εδώ και 60 χρόνια. Είναι υγιεινό, νόστιμο και θρεπτικό κοτόπουλο, από φάρμες που βρίσκονται στους πρόποδες του Ολύμπου και τρέφονται αποκλειστικά με φυτικές ζωοτροφές που παράγει η ίδια εταιρεία. Θα βγάλουμε λοιπόν το κοτόπουλο από τη συσκευασία του. Βλέπετε ότι η συσκευασία μέσα έχει 5 κομμάτια. Θα χαράξουμε το κοτόπουλο και από τις δύο πλευρές. Θα βάλουμε φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Θα βάλουμε ένα πάρα πολύ ωραίο μείγμα μπαχαρικών για κοτόπουλο. Ουσιαστικά κάνουμε ένα dry rub, δηλαδή παίρνουμε αρκετά μπαχαρικά χωρίς καθόλου υγρασία, χωρίς καθόλου λάδι και παστώνουμε και τα βάζουμε πάνω από το κοτόπουλο. Θα βάλουμε λίγο τριμμένο κόλιανδρο. Και βέβαια, για να δώσουμε αυτό το extra touch, θα πάμε και θα βάλουμε λίγο καπνιστό αλάτι. Πάμε λοιπόν, παίρνουμε ένα τηγάνι, δυνατή φωτιά στο μάτι. Λίγο ελαιόλαδο. Πρέπει να πούμε εδώ ότι μας βοηθάει πάρα πολύ στο μαγείρεμα της συγκεκριμένης συνταγής η εστία Samsung Flex Zone Plus. Είναι παγωγική εστία, μαγειρεύει πάρα πολύ γρήγορα, έχει μεγάλο ανοιχτό χώρο που προσφέρει ευελιξία και μπορεί να φιλοξενήσει διαφορετικά μεγέθη μαγειρικών συσκευών. Όταν κάψει το λάδι μας, θα πάμε και θα θωρακίσουμε το κοτόπουλο από την πλευρά που έχουμε βάλει τα καρικεύματα για να κολλήσουν τα καρικεύματα πάνω στο κοτόπουλο. Ουσιαστικά τι κάνουμε, μία κρούστα, θωρακίζουμε, κλείνουμε τους σπόρους από το κοτόπουλο για να κρατήσουμε τα ζουμιά μέσα και κάνουμε μία πάρα πολύ ωραία κρούστα με τα μπαχαρικά. Δείτε εδώ τι ωραία που γίνεται η κρούστα. Γυρνάμε από την άλλη πλευρά, χαμηλώνουμε το μάτι. Πάμε και βάζουμε μέσα κάρι, κίτρινο κάρι. Το καίμε ουσιαστικά για να βγάλει τα πολύ ωραία αρώματα που έχει το κάρι και μετά πάμε να βάλουμε τα λαχανικά, κρεμμύδι χοντροκομμένο μαζί με σκόρδο. Φρέσκο κρεμμύδι, καρότα, πορτοκαλί πιπεριά, ωραία φύλλα από φρέσκο κόλιανδρο,
Και ουσιαστικά τα λαχανικά βοηθάνε πάρα πολύ γιατί και αρωματίζουν το φαγητό και δίνουν πάρα πολύ ωραίο χρώμα που είναι αρκετά σημαντικό και προσφέρουν την τραγανότητα που θέλουμε. Λίγη ζάχαρη, λευκή καστανή, λίγο ακόμα κάρι. Χαμηλώνουμε λίγο ακόμα τη φωτιά και πάμε και βάζουμε γάλα καρύδας που ουσιαστικά είναι η υγρασία η οποία θα βοηθήσει να ψήσουμε το κοτόπουλο. Βλέπετε τώρα τι ωραία χρώματα, πάρα πολύ ωραία αρώματα, το κάρι, τα μπαχαρικά έχουν βοηθήσει αρκετά σε αυτό. Ο φρέσκος κολιανδρός έχει βοηθήσει πάρα πολύ σε αυτό. Επειδή θέλουμε να κρατήσουμε την υγρασία μέσα, θα πάμε και θα ψήσουμε το φαγητό μας με καπάκι. Άρα καπακώνουμε το φαγητό και ψήνουμε για περίπου 30 λεπτά σε χαμηλή θερμοκρασία. Αφήνουμε το γάλα καρύδας να εισχωρήσει μέσα στο κοτόπουλο. Αφήνουμε τα ζάχαρα και το ωραίο άρωμα που έχει το γάλα καρύδας να βγει και θα βοηθήσει πάρα πολύ το κάρι στο να αναδείξει τα αρώματά του. Δείτε τώρα τι ωραίο χρώμα, δείτε πόσο ωραία έχει ψηθεί το κοτόπουλο, έχει δέσει η σάλτσα, έχουν βοηθήσει πάρα πολύ το κάρι, η ζάχαρη, τα ζάχαρα που έχουν βγάλει τα λαχανικά μας, το γάλα καρύδας. Το άρωμα είναι πραγματικά καταπληκτικό και πάμε να στήσουμε το πιάτο μας. Βάζουμε ωραία μπούτια από το κοτόπουλο σε ένα πιάτο. Και από πάνω, ωραία λαχανικά με σάλτσα. Ωραίο πιάτο, δείτε πώς μεταμορφώθηκε αυτός ο λευκός καμβάς πρωτεΐνης. Εδώ θα μπορούσατε να το συνοδεύσετε με ένα πάρα πολύ ωραίο ρύζι, με ένα πολύ ωραίο πουρέ γλυκοπατάτας ή λευκή είτε πορτοκαλί γλυκοπατάτας. Όμως τρώγεται πάρα πολύ καλά και έχει πάρα πολλές θρεπτικές ουσίες και έτσι όπως είναι.